Επιστρέψαμε στο στούντιο και στον αέρα του FM 100,6 και στην παρέα μας έχουμε τον κύριο Δημήτρη Μητσόπουλο και τον Πασχάλη Καράμπελα, τον εκδότη και τον άνθρωπο που είχε την ιδέα για να έρθει αυτό το βιβλίο στην Ελλάδα, «Ο νόμος της επιτυχίας», του Ναπολέον Χιλ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ξεκινώντας, θα ήθελα δύο λόγια από εσάς για αυτό το βιβλίο. Πότε εκδόθηκε, πότε ήρθε στην Ελλάδα και τι αφορά. Ναι, θα μιλήσω εγώ. Το βιβλίο αυτό εκδόθηκε για πρώτη φορά το 1928 στην Αμερική. Πριν εκδοθεί όμως, ο συγγραφέας, ο Ναπολέον Χιλ, έχει κάνει μια έρευνα και μια μελέτη πάνω στην ανθρώπινη ψυχολογία περίπου 20 χρόνια. Όλες αυτές τις αρχές φιλοσοφίας που αναφέρονται μέσα, αυτός έκανε διαλέξεις σε όλη την Αμερική εκείνη την εποχή για να καταλήξει το απόσταγμα όλη αυτής της μελέτης και της έρευνας, να καταλήξει να γίνει αυτό το βιβλίο, «Ο νόμος της επιτυχίας». Μάλιστα, και στην Ελλάδα πώς αποφασίσατε να έρθει? Στην Ελλάδα αποφάσισε ο Πασχάλης να έρθει. Ήταν αυτός που είχε την ιδέα. Βρήκε το βιβλίο αυτό στην Αμερική σε ένα ταξίδι που έκανε. Μαγεύτηκε από τη φιλοσοφία, μετέπειτα μαγεύτηκα κι εγώ. Και μετά από μια μελέτη περίπου 3 χρόνια πάνω στη φιλοσοφία αυτή του Ναπολέον Χιλ, στον ίδιο τον Ναπολέον Χιλ, κάναμε μια έρευνα περίπου 3 χρόνια για να δούμε ποιος είναι ο Ναπολέον Χιλ, πόσο έχει επηρεάσει τον κόσμο. Αποφασίσαμε να το φέρουμε στην Ελλάδα, γιατί νομίζω αυτή την περίοδο είναι κατάλληλη ο κόσμος εδώ, ο Έλληνας, να μάθει αυτή τη φιλοσοφία του Ναπολέον Χιλ και τις αρχές επιτυχίας. Πράγματι, και την προηγούμενη φορά είχαμε την τύχη να συζητήσουμε για το πόσο επίκαιρο και διαχρονικό είναι αυτό το βιβλίο. Στην τηλεφωνική μας γραμμή τώρα είναι ο μεταφραστής του βιβλίου, ο κύριος Θανάσης Βέμπος, ο οποίος έχει μεταφράσει το βιβλίο στα ελληνικά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Μεγάλη μας χαρά. Θέλω να μου πείτε, ήταν εύκολο να μεταφραστεί αυτό το βιβλίο στη γλώσσα μας? Ποιες δυσκολίες συναντήσατε? Κοιτάξτε, καταρχάς ήταν το όγκος του. Δηλαδή είναι ένα βιβλίο, δηλαδή μάλλον 2 τόμοι που βγήκαν συνολικά, γύρω στις 1200 σελίδες, αν θυμάμαι καλά. Δεν ήταν τόσο πολύ ιδιαίτερα δύσκολη γλώσσα, όσο ήταν αρκετά, δεν θα το έλεγα δύσκολο, θα έλεγα έτσι ήταν πρόκληση το να μεταφέρει κανείς τα νοήματα του Χιλ στην ελληνική γλώσσα και ο τρόπος με τον οποίο γράφει κινητοποιώντας τον αναγνώστη παύλα μαθητή. Αυτό, ναι, θα έλεγα ότι ήταν κάποια πρόκληση, αλλά πιστεύω ότι δουλέψαμε αρκετά καλά. Πράγματι, αυτό φαίνεται και στο αποτέλεσμα. Είναι το μόνο σίγουρο. Νομίζω ότι ήταν σημαντική αυτή η επισήμανση και ήταν σημαντικό να έχουμε και το μεταφραστή του βιβλίου στην παρέα μας. Σε ευχαριστώ πολύ για αυτή την επισήμανση. Ήταν πολύ σημαντικό να δούμε και τη δική σας οπτική. Ναι. Ήταν μεγάλη μου χαρά. Ας επιστρέψουμε τώρα στο στούντιο. Κύριε Μητσόπουλε, θέλω να σας ρωτήσω, υπάρχει επικοινωνία με τον εκδοτικό οικό, του εξωτερικού σας βοήθησαν σε αυτή τη δράση? Ναι, φυσικά. Έχουμε και την αρρωγή τους και τη συνεργασία τους και τη στήριξή τους για όλο αυτό. Άλλωστε πήραμε τα δικαιώματα από τον Napoleon Hill Foundation και έχουν στείλει μάλιστα και ένα μήνυμα προς τους Έλληνες αναγνώστες. Το έχει στείλει ο Don Green, ο Executive Director at the Napoleon Hill Foundation, που λέει ότι αυτή είναι η πρώτη εγκεκριμένη μετάφραση στα ελληνικά του κλασικού βιβλίου του Napoleon Hill και ο Napoleon Hill ξόδευσε 20 χρόνια παίρνοντας συνεντεύξεις από επιτυχημένους ανθρώπους. Το γιατί κάποιοι λίγοι είναι επιτυχημένοι ενώ η πλειονότητα των υπολείπων όχι, είναι κάτι που μπορεί να έχει ανυπολόγιστη αξία. Μελετήστε, λέει, αναφέρεται στους Έλληνες αναγνώστες, μελετήστε τις αρχές αυτές, εφαρμόστε τις και θα δείτε να εκπλαγείτε από το αποτέλεσμα. Πράγματι, αυτό ελπίζουμε να γίνει και με τους αναγνώστες του βιβλίου. Τώρα, θέλω να έρθουμε σε εσάς, κύριε Καράμπελα. Θέλω να μας πείτε, αν και ήδη αναφέρθηκε, ποιος ήταν ο δικός σας ρόλος στο εγχείρημα αυτό. Ήδη έχουμε πει ότι εσείς φέρατε αυτή την ιδέα, η ιδέα ήταν δικιά σας. Πώς σας δημιουργήθηκε, πώς προέκυψε αυτή η ιδέα? Διαβάζοντας το βιβλίο, πραγματικά μαγεύτηκα από τον τρόπο που εξέφρασε ο Χιλ μια τόσο διαχρονική φιλοσοφία. Γιατί το σημαντικό είναι ότι αυτό που λέει ο Χιλ ουσιαστικά είναι ότι αυτές οι αρχές δεν είναι δικές του, ότι τις βρήκε, τις οργάνωσε σε μια φιλοσοφία την οποία μπορεί να χρησιμοποιήσει ο καθένας. Και μάλιστα μου έκανε εντύπωση ότι αυτό έγινε πριν από 100 χρόνια. Πράγματι. Και το βιβλίο είναι σαν να γράφτηκε χθες και μάλιστα αυτό που λέω είναι ότι είναι και για τους αναγνώστες του επόμενου αιώνα. Διότι ο Χιλ ξεχώρισε κάθε τι περιττό και κράτησε την ουσία των αρχών
ως προς την επίτευξη οποιοδήποτε έργου. Και αυτό είναι σημαντικό. Είναι αυτό που είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, ότι όταν υπάρχουν τόσα βιβλία τα οποία είναι εμπνευσμένα από αυτό και έχουν ακολουθήσει τη δικιά του πορεία, γιατί να μην διαβάσει το πρωτότυπο. Ακριβώς αυτό. Τώρα, στο σημείο αυτό, θέλω να μας πείτε και κάποιες συμβουλές, κάποια μαθήματα τα οποία αναφέρονται μέσα στο βιβλίο. Κάποιες συμβουλές που δίνει ο συγγραφέας και είναι επίκαιρες σήμερα. Θα ήταν χρήσιμο να τις αναφέρουμε. Για παράδειγμα, το πρώτο μάθημα αφορά τον κυρίαρχο νου, όπως τον διατυπώνει ο Ναπολέον Χιλ, όπου έχουμε να κάνουμε με την αρμονική συνεργασία δύο ή περισσότερων νοών. Έτσι δημιουργείται ένας τρίτος νους, από τον οποίο τα μέλη της ομάδας μπορούν να αντλήσουν έμπνευση και ισχύ. Τώρα το θέμα είναι ότι αυτό δεν είναι μια απλή συνεργασία, δεν πρόκειται για μια απλή συνεργασία. Τώρα πείτε το όπως θέλετε, είναι νοητική χημεία, συγχώνευση βιοδικτύων, gestalt. Στα πλαίσια μιας τέτοιας συμμαχίας, ο νους του καθενός διεγείρεται σε ένα υψηλότερο επίπεδο δόνησης, όπως λέει ο Χιλ, που εκφράζεται και ως ζωηρή φαντασία και εφευρετικότητα. Το ζητούμενο όμως είναι εκεί που ξεχωρίζει για ακόμα μια φορά ο Χιλ, είναι ότι ζητάει την αιτία αυτού του φαινομένου. Δηλαδή ο Χιλ, προτού προχωρήσει στη φιλοσοφία των αρχών της επιτυχίας, αναζητά το δομικό λίθο της φύσης και καταλήγει σε διάφορα πολύ ενδιαφέροντα συμπεράσματα, τα οποία θα διαβάσει ο αναγνώστης μέσα στο βιβλίο. Πράγματι, αυτός είναι ο σκοπός. Δηλαδή δεν σου λέει μόνο τι ισχύει, αλλά και γιατί ισχύει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ένα δεύτερο μάθημα, μια δεύτερη συμβουλή στην οποία αναφέρεται, κύριε Μητσόπουλε. Ναι, ένα δεύτερο μάθημα είναι ο συγκεκριμένος κύριος σκοπός. Για το Χιλ και για μας φυσικά που έχουμε διαβάσει το βιβλίο και το έχουμε εμπεδώσει πολύ, είναι το πλέον θεμελιώδες κεφάλαιο για την μέθοδο όλη. Γιατί αν δεν υπάρχει ο συγκεκριμένος σκοπός, ουσιαστικά αποδυναμώνεται όλα τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά που πρέπει να έχει κάποιος άνθρωπος που θέλει να πετύχει και όλη η υπόλοιπη μέθοδος από τον νόμο της επιτυχίας. Είναι το πλέον θεμελιώδης. Στο συγκεκριμένο σκοπό, στον κύριο σκοπό, στο κεφάλαιο αυτό, ουσιαστικά ο Ναπολέον Χιλ βοηθάει τον αναγνώστη να βρει το νόημα της ζωής. Να βρει το νόημα και το σκοπό της ζωής. Αποσαφηνίζει όμως ο συγγραφέας ότι ο σκοπός αυτός θα πρέπει να είναι και συγκεκριμένος και αποσαφηνισμένος στο μυαλό του κάθε αναγνώστη, αλλά να καθορίσει και ένα πλάνο για να το δημιουργήσει, να το υλοποιήσει. Ο σκοπός αυτός, αναφέρει στο συγκεκριμένο κύριο σκοπό ο συγγραφέας, θα πρέπει να είναι όχι απλά μια ευχή, γιατί όλοι ευχόμαστε να πετύχουμε κάτι στη ζωή μας, αλλά θα πρέπει να είναι μια σφοδρή επιθυμία. Μια σφοδρή επιθυμία που θα πρέπει να καίει την καρδιά μας, ώστε να γίνει κυρίαρχη σκέψη στο μυαλό μας και αυτή η κυρίαρχη σκέψη να δημιουργήσει δράση, η οποία δράση θα υλοποιήσει τελικά το στόχο μας και το όραμα. Νομίζω ότι σε αυτό το σημείο και με αυτό που αναφέρουμε τώρα, επανερχόμαστε και σε αυτό που είχαμε πει την προηγούμενη εβδομάδα, ότι μέχρι και ο Κοέιδο στον Αλχημιστή εμπνέεται από αυτό που αναφέρουμε τώρα. Πάρα πολύ συγγραφής. Νομίζω ότι δώσαμε κάποια μαθήματα που αφορούν τον κόσμο, κάποιες συμβουλές. Καλό είναι να τον προτρέψουμε στο να διαβάσει ο ίδιος αναγνώστης και ο ακροατής μας τώρα το βιβλίο. Θα επανέλθουμε σε επόμενες εκπομπές για να αναφερθούμε και σε νέα μαθήματα, καθώς είναι πολύ χρήσιμα. Εμείς αναφέρουμε ξανά ότι μπορείτε να προμηθευτείτε το βιβλίο «Ο νόμος της επιτυχίας» από... Κύριε Μητσόπουλε, θέλετε να μας πείτε? Ναι, θα ήθελα να πω κάτι με αφορμή την σύνδεση που είχαμε με τον Θανάση το Βέμπο. Ναι. Θα ήθελα να πω ότι ήταν μέγιστη τύχη για μας να έχουμε αυτό τον μεταφραστή και για το σπουδαίο έργο που έχει κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Έχει μεταφράσει περίπου 100 βιβλία, αλλά και για την επαγγελματική στάση που έδειξε και την αμεσότητα. Αλλά πλέον τώρα μπορούμε να το πούμε σιγουριά ότι ακούμε πάρα πολλές γνώμες από τους αναγνώστες που έχουν ήδη διαβάσει το βιβλίο και λένε ότι η μετάφραση είναι εξαιρετική. Το έχω κάνει πολλές φορές κατηδία, θα τον ευχαριστήσω και τώρα δημόσια. Είναι πολύ σημαντικό. Αυτό και εμείς κάποια στιγμή που θα έχουμε τη δυνατότητα, καλό είναι να έχουμε μια συζήτηση με τον κύριο Βέμπο να μας μιλήσει γενικώς για τις μεταφράσεις. Τώρα, να επαναλάβουμε ότι μπορείτε να προμηθευτείτε το βιβλίο «Ο νόμος της επιτυχίας» από τη σελίδα στο Facebook του βιβλίου και από το site. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ. Εμείς ευχαριστούμε. Ήταν μεγάλη μου χαρά. Έχουμε πει ότι θα επανέλθουμε και με τα υπόλοιπα μαθήματα. Επιστρέφουμε σε λίγο στο στούντιο με την πρωταγωνίστρια του Κρατικού Θεάτρου Βορείου Ελλάδος της παράστασης Αγγέλα, την Κατερίνα Αλέξη.